Συγκλονιστικό βίντεο δείχνει την κατάπτωση στην οποία θέλουν κάποιοι να ρίξουν την ελληνική κοινωνία, ακυρώνοντας όλα τα ιερά και τα όσια, όπου γκέι άτομο υποστηρίζει ότι τα ζευγάρια των γκέι πρέπει να υιοθετούν παιδιά και εν συνεχεία άμα θέλουν να κάνουν και σεξ μαζί τους, αρκεί αυτά να είναι ευτυχισμένα. Δηλαδή, κατά το άτομο αυτό, όχι μόνο πρέπει οι γκέι να αποκτήσουν δικαίωμα στην υιοθεσία παιδιών, αλλά και να τα βιάζουν ελεύθερα. Πρόκειται δηλαδή για λιγνάδιδες με φούστα, η μόνη διαφορά τους από το original μοντέλο είναι ότι αυτοί δεν κρύβονται. Θυμήθηκα όλα αυτά που γίνονται εδώ πέρα στην Ελλάδα και θυμήθηκα στο εξωτερικό. Και τετράχρονα μπορούν να πάνε σε γκέι μπαρ και τρίχρονα να πάνε σε γκέι μπαρ. Ό,τι θέλεις μπορείς να κάνεις στο εξωτερικό. Εδώ δεν έχουν τέτοια πρόοδο, γι' αυτό το παρεξηγούν. Πατεράδες που μεγαλώνουν παιδάκια από μικρά, πατεράδες, όχι μάνα πατέρας, και είναι πανευτυχισμένα τα παιδιά. Τώρα άμα θέλει ο πατέρας να τα κάνει και σεξ, θα τα κάνει. Δικαίωμά του. Δεν μπορείς εσύ να μπεις στο σπίτι του άλλου, στο κρεβάτι του άλλου, αν θα βάλει το παιδί για ύπνο ή θα το βάλει το παιδί προφυλακτικό να το πω έτσι. Όταν το έχει στη δικαιοδοσία του ο κάθε πατέρας ή χωρισμένος, οι δύο πατεράδες που μεγαλώνουν τα παιδιά, θα τα κάνουν ό,τι θέλουν. Το θέμα είναι ευτυχισμένο το παιδί. Από τη στιγμή που είναι ευτυχισμένο, τέλος. Με αυτό θέλω να σου πω. Ότι δεν με νοιάζει. Ό,τι θέλει να κάνει ο καθένας. Rainbow family. Χέστηκα. Τελείως. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ δεν παίρνω το μέρος κανενός. Εγώ είμαι υπέρ της ομοφιλοφιλίας. Ό,τι και να γίνεται στην ομοφιλοφιλία, είμαι υπέρ. Αυτό. Δεν μ' αρέσει η ομοφοβία Ναι, ένα παιδί γεννιέται έτσι, δεν γίνεται. Εγώ ξέρω αυτό και μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή του, αλλά εντάξει, και αυτά εμένα δεν μου αρέσουν τώρα που. Εγώ είπα το εξής, αγάπη μου. Ή μικρός γίνει το παιδί, ή μικρός το φάει να το πω έτσι, το καρότο, ή μικρό το φάει το καρότο το παιδί, ή μεγάλος το φάει το καρότο, ένα και το αυτό. Μια φορά θα το φάει το καρότο. Να μην πω τίποτα άλλο. Εντάξει, υπάρχουν παιδιά που καταλαβαίνουν. Θα κάνει ένα διαφημιστικό κόλπο γάμου. Και από εκεί και πέρα θα τον περιμένει και ο κουμπάρος, θα τον περιμένει και ο ξάδερφος, θα τον περιμένει και ο θείος του, θα τον περιμένει και ο πατέρας το ίδιος. Τώρα εντάξει, είμαστε σε μια κοινωνία πολύ πιο απελευθερωμένη από αυτή που ήμασταν πριν. Ένας ίδιας ποιότητας άτομο, ένας τραβεστή, εμφανίστηκε λοιπόν για να διαβάσει παραμυθάκια σε μικρά παιδάκια, το οποίο σε δικό του δημοσιευμένο βίντεο αναφέρει πως πηγαίνει με 15χρονα και μάλιστα κινδύνεψε να πάει και φυλακή γι' αυτό. Εδώ 15 χρονών άτομα δεν παραλίγο να μπω φυλακή μια φάση.